ετοιμάζονται κλητές, Μποζατζούδης Παρασκευάς και Παπουτζής Λάζαρος. Μπράβο ρε Φώτη! Εντάξει. Όχι ποτάκι μου. Κατέρα δες το βλέμμα. Τα νέρμα ρε. Εδώ που το κρατάει η έρμη και το πέτει. Μετά από τον αγώνα των νησιών ξεκινάνε τα αγόρια με αριθμό 157 βρήκα. Κράσος Γιώργος από Σιδηρόβασο, Φελικίδης Θεόδωρος από Αιωλό, αμέσως μετά Παπαβαγγέλου Δημήτρης από Πρωτέα, Βρετάς Χρήστος από Μενεμένη, Αγραφιώτης Βασίλης από Λασάνη. Παπαδάκης Χρήστος από Αιωλό, Γρηγοριάδης Τιανός από Σάρισα. Και να ετοιμάζονται για τον αγώνα 278 Νάκος Δημήτρης από Αστέρα, Ιωαννίδης Ιωάννης από Μέγα Αλέξανδρο, για τον 279 Τσιροζίδης Αλέξανδρος από Σάρισα και Τεριζόπουλος Άγγελος από Νέμεση. Και 280 Σαραντίδης Ανέστης από Αρσένα, Μπράβο ρε Φώτη! Ιωάννης από Μέγα Τουλάχιστον Αλέξανδρο. προσπαθεί. Και για πόσο καιρό. Γιάννη, πού να πάρει. Να έρθουν τα αγόρια, κατευθείαν στο μετάλλιο. Κράσος Γιώργος από Κατευθείαν στο Σιδηρόβασο, μετάλλιο. Φελικίδης Θεόδωρος από Αιώλο.